Θέμα παίξουμε βέβαια ολόκληρα 2014. Yes. Έλα, τελείωνε. Θα παίξουμε το FIFA World Cup 2014. Ομάδες θα παίξουμε Βέλγιο, Ολλανδία και άντε γεια. Αστείο. Και καλά, είμαι πολύ αστείος. Μοιραλάς ήταν του Ολυμπιακού, γι' αυτό μας το λεκάρεσε. Λουκάνικο. Βούσουν. Λουκάνικο. Βούσουν. Τελείωνε. Κάτσε να φτιάξει ομάδα. Άσε μας. Λουκάνικο. Έχεις έξω φαν. Θα σκεφτώ ομάδα, περίμενε, είναι δύσκολο τώρα. Πες μας τον De Jong. Player always Δεν έχω πρόβλημα. Να το σύστημα. Ναι. Άια μαλάκα. Μια όλα κάνεις. Ναι, μια όλα. Για να δούμε τι θα πεις. Ναι, μια όλα κάνεις. Κόλλο. Τερορίτα. Τα. Adore. Adore. Είσαι και καλά αστείο. Τι ομάδα τώρα. Ρε, μια ώρα κάνεις, έλα. Και αρχίζει το μάτς. Κοιτάξτε εδώ πέρα προπονησούλα που είμαι. Όπα, ένα, δύο, όπα. Γιατί είμαι τόσο προ. Όπα, κοίτα, όπα. Κοιτάξτε κι άλλο ένα, όπα και πάμε. Όπα. Και μου πήρες την μπάλα, επειδή δεν στο έκανε. Είναι αρχίσει εσύ. Σας έβαγα παϊτάκια με μια μπλουζόλα μετά την προπόνηση. Κοντεσούλη έφαγα. Γιατί έπεσε κάτω γι' αυτό. Δεν ξέρω. Ούπα. Κάναμε. Ο Μπεντέκε. Ένα πολύ ωραίο. Ωραία. Τιμπο Κούρτοα. Το 1-2. Το τρελό 1-2 από τον Τζόνι Τέμπο. Το Νιτέντο τον Τζόνι Τέμπο. Τι έγινε. Πλάγι. Όπα Σνόμπι.
Ντέπα. Να βγεις Ντέπα ή φεύγει μόνος του. Θα συγκλίνει. Το κατάλαβα. Το ξέρεις ότι έχουν οι άντρες περίοδο. Ναι. Τι, ο Βλάντιμιρ από το Λόλα έχει περίοδο. Έτσι λέγεται μια κίνησή του. Sorry που λέγεται περίοδο. Κουρτάς γιατί πετάχτηκε έτσι. Πρέπει να βάλει λίγο πιο πολύ δύναμη. From that with my friends. And I tell Ένα μηδέν, you και all πάλι about it when I see you again. Όταν τελειώνει το βίντεο, βάζω. Α, ναι. Ούπα. Ούπα. Το έχω πάρει και εγώ τα πόδια, δεν μου φαίνεται. Offside. That's you, my friend. And I tell you all about it when I see you again. It's come along way. Τι κάνεις, μπρε. Μαλάκα, τι χάση είναι αυτή. Μόνο να τα κάνει. Εγώ μου έκανα ένα κανονικό σουτάκι. Και εκείνοι μου λένε, άρε, Ναι. τι σέντρα ήταν αυτή. Όχι. Όχι. Το πήγαν τη στρώσω. Τι σέντρα ήταν αυτή, από πόσο μακριά την έβγαλε. Χούντελε, θα πιάσει το σότ. Το αερό σου, τέλα ρε. Τι έκανα. Κοίτα. Τι έκανες εσύ. Στείο. Στείο. Και στο πριν παιχνίδι δεν έβαλες ένα γκολ offside. Ναι, ναι, δυστυχώς. 2 γκολ offside. Θα ρε Χούντελα. Γιατί πήγες να το σουτάρεις. Γιατί έχει καλό σουτ. Ίσως. Ναι. Αλλά από τόσο μακριά. Τι μακριά έξω από την περιοχή του. Τελικά αυτό είναι 1-0. Άρα! Ήταν offside. Ναι, αλλά τι ήταν αυτό, για να το ψάχνω. Αμιτζή. Αν πέσει άστο αγόρι μου. Κούντελα, ποιος είσαι και εσύ. Και οι δύο δεν τρέχουνε. Ναι, λέω έχουν καλό σουτ. Ο ένας είναι ψηλός, αλλά ο άλλος είναι και λίγο μεγάλος. Kevin De Bruyne. Στο σχολιασμό. Έτσι μου φαίνεται. Τι έχουμε χάσει και οι δύο, ρε. Δεν μπορεί να Πάση βάλει ήταν δύναμη. αυτό. Τι σουτ. Είναι τα καλύτερα. Όχι, το φάγα. 1-0. Πρέπει να τον περάσει τον τερματοφύλακα. Εγώ δεν το ξέχασα στο περάσω, γιατί μπορείς να την έχεις πιάσει. Ρε, έβαλα πολύ δύναμη. Στο ΦΑ 15 δεν παίρνει τόσο Το πολύ. ξέρω είναι δύναμη. διαφορετικό αυτό. Τι να κάνουμε τώρα. Τι, πώς κόβουμε ένα στον άλλον έτσι.
Το βλέπω, δεν το βλέπω να νικάω. Έχω 2 ώρα να τη χάσω. Μπράβο ρε Μάρτιν, Σίντι. Και εδώ δεν περνάει τίποτα. Ούτε ανοίγα δεν παίρνει. Μόνο τα κουνούπια περνάνε και δεν τα βλέπω. Λένε ότι η μίγα μου ήθελε να την πιάσει. Πώς γίνεται? Μόνο πέντε, το λέω. Μόνο πέντε. Μόνο πέντε. Περίμενε. Λοιπόν, κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα share και γεια σας, βουλιές. Μόνο το ένα.